Χαίρετε. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε κάποιες διαφορές από το καινούργιο σκούτερ με το facelift του 2023 συγκριτικά με του 2021. Το μεσαίο σκούτερ λοιπόν της Honda αποκτά μια διαφορετική φινέτσα, αλλάζει μπροστά το φωτιστικό σώμα, το πίσω φωτιστικό σώμα, τα καντράν και κάποιες άλλες μικροδιαφορές. Ας πάμε να δούμε τα φωτιστικά σώματα του 2023, τα οποία από ό,τι βλέπω έχουν γίνει πιο στενά, πιο μικρά, ενώ εδώ στο προηγούμενο είναι πιο ενιαία η μάσκα. Εδώ σαφώς φαίνεται μία πιο σπορ γραμμή. Επίσης και στα πίσω φωτιστικά σώματα φαίνεται πιο μεγάλο το φανάρι, συγκριτικά με του 2021 που είναι έτσι. Ο πίνακας οργάνων επίσης έχει δεχθεί στο κάτω μέρος, τα δύο στρογγυλά έχουν δεχθεί μια τομή αριστερά-δεξιά και στο κάτω μέρος έχουν τοποθετηθεί τα διάφορα εικονίδια. Η οθόνη βέβαια έχει μεγαλώσει και έχει αποκτήσει ένα οικονομόμετρο σε στυλ μπάρας. Εδώ στο 2021 η οθόνη είναι πιο μικρή. Δεν τα έχουμε ανάψει τώρα αυτή τη στιγμή να φαίνονται κιόλας, αλλά εντάξει, λίγο πολύ ο κόσμος καταλαβαίνει. Λοιπόν, οι καθρέφτες είναι οι ίδιοι. Η μάσκα έχει δεχθεί έναν επανασχεδιασμό. Η ζελατίνα είναι το ίδιο σε ύψος και σε πλάτος. Στο 2023 έχουν τοποθετήσει στο στάνταρ εξοπλισμό το Bluetooth, το οποίο δυστυχώς στην Ελλάδα δεν δουλεύει, αλλά μπορείτε να κατεβάσετε το application για να το κάνετε να δουλέψει, αν όχι στο 100%, στο ποσοστό που του αναλογεί. Βλέπουμε μια αλλαγή σε μαύρο γκρι χρώμα στο πλαϊνό καπάκι της μετάδοσης του Imanda, ενώ στο προηγούμενο είναι έτσι, το οποίο και έτσι είναι πάρα πολύ όμορφο, δεν είναι τα χρώματα με την αναλογία των χρωμάτων του υπάρχοντος μοντέλου. Εμένα προσωπικά μου αρέσει αυτό το γκρι, το sportive. Το γκρι είναι και ένα από τα αγαπημένα μου χρώματα βέβαια. Λοιπόν, και εδώ έχουμε μία αλλαγή. Εδώ μπαίνει μέσα από το φέριν ο αέρας και τον εκτρέπει το μπροστινό τμήμα του σκούτερ. Η μάσκα του το εκτρέπει. Αυτό είναι το μπροστινό του μέρος. Έχει μια μικρή πτυχή. Ας δούμε και το 2023. Εδώ ναι, έχει γίνει μια αλλαγή εξίσου. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι έχουν δημιουργηθεί αυτά τα δύο αυτάκια. Έχουν προσθέσει αυτά τα αυτάκια τα οποία, δηλαδή μπαίνει ο αέρας, αλλά μπαίνοντας από εδώ, είναι σαν deflector. Και ίσως με τη δύναμη του αέρα τη συμπαρασύρουν πιο ανοιχτά και πάει στο πίσω κομμάτι
οπότε τα πόδια του αναβάτη στο μπροστινό μέρος είναι ανενόχλητα, αλλά όσο πιο ανοιχτά είναι, όσο πιο πολύ εκτρέπουν τον αέρα, βοηθάει στην επιστέλκουσα. Πάντως εγώ αυτό που παρατήρησα στρώνοντας το σκούτερ, είδα ότι έχει μια πολύ μικρή διαφορά, γιατί είχα και το 21, είχα και το 300 στην κατανάλωση. Από μια πληροφορία που είχα, ενδέχεται το 2023 να έχουν επέμβει και στο ψεκασμό. Εγώ για πρώτη φορά είδα μέχρι και 2,6 στο στρώσιμο και μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Είναι μικρές οι λεπτομέρειες, για όποιον γνωρίζει δηλαδή, είχε σύγκριση από τα προηγούμενα μοντέλα, μπορεί να παρατηρήσει ότι αυτή η μικρή αλλαγή είναι αισθητή. Βέβαια, για να μπορέσουμε να δούμε ακριβές μετρήσεις, πρέπει πρώτα απ' όλα να ζεστάνουμε αρκετά τον κινητήρα, να φτάσει στη μέγιστη θερμοκρασία και να κάνει και κάποια χιλιόμετρα, έτσι ώστε να έχει ζεσταθεί και το λάδι, να έχει τις σωστές τριβές, να μην είναι παγωμένο το λάδι και είναι σφιχτός ακόμα ο κινητήρας. Και αφού οι θερμοκρασίες φτάσουν σε αυτό το επιθυμητό σημείο, τότε παιδιά μηδενίζετε τον μερικό χιλιομετρητή για να δείτε σωστή μέση ωριαία κατανάλωση. Επίσης το Forza 3.5 του 2023 διαθέτει διπλούς προβολείς LED υψηλής ποιότητας premium που έχουν γίνει μικρότεροι, διπλοί, όχι μονή, όχι ενιαίο φανάρι όπως το προηγούμενο, και μας παραπέμπουν στο μεγαλύτερο αδελφάκι, το Forza το 7.5. Πάντως είναι πιο sportive και πιο όμορφη κατά τη δική μου άποψη, συγκριτικά πάντα με το προηγούμενο, και το προηγούμενο είναι ένα πανέμορφο σύνολο. Και ας πάμε να δούμε το πίσω μέρος των χειρολαβών του συνεπιβάτη. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι το 2021 είχαν βγάλει αυτές τις 4 τάπες, 2 αριστερά και 2 δεξιά, όπως βλέπετε δεν υπάρχουν εδώ. Τις είχαν καταργήσει, ενώ εδώ υπάρχουν οι 4 τάπες, έτσι ώστε μπορεί να μπει μια aftermarket, έτσι σε περίπτωση που το πάρεις χωρίς βαλίτσα, εάν αλλάξεις γνώμη υπάρχει έτοιμη αναμονή για να μειωθεί η σχάρα και να τοποθετηθεί και η βαλίτσα ή μια aftermarket ή της μητέρας του, της μάνας Honda. Και ας πάμε να δούμε το μπροστινό. Εδώ υπάρχει αλλαγή. Εδώ τοποθετήσανε Michelin λάστιχο αντί για Pirelli, κάτι το οποίο μας δείχνει η Honda ότι συνεχίζει και βάζει επώνυμα λάστιχα, τα οποία ανταποκρίνονται και στην τιμή της. Τώρα όσον αφορά το Michelin, εγώ προσωπικά δεν το έχω δοκιμάσει, δεν το έχω τεστάρει. Μου φαίνεται σε πρώτη φάση πιο μαλακό λάστιχο συγκριτικά με το Pirelli. Είναι ένα πολύ αξιόπιστο λάστιχο, μια ζωή Pirelli είχα. Το γνωρίζω πολύ καλά, γνωρίζω τις δυνατότητές του. Το σκούτερ, επειδή έχει και πολύ καλή γεωμετρία, σχεδόν το λάστιχο ανταποκρίνεται σε όλες τις περιπτώσεις, το φρενάρισμα, στο στρίψιμο πάρα πολύ καλά. Το Michelin θα έχω άποψη κάποια στιγμή στην πορεία, μόλις το βρω το χρόνο να το τεστάρω έτσι λίγο καλύτερα και να έχω καλύτερη άποψη για αυτό. Η πίεση των ελαστικών είναι 29 psi στο μπροστινό λάστιχο και στο πίσω 33 psi. Και για ένα άτομο και για 2 άτομα είναι ακριβώς οι ίδιες πιέσεις των ελαστικών. Δεν χρειάζεται να μεταβάλλεται η πίεση.
το Honda Forza 3.5. Βέβαια πολλοί κόσμος δυσανασχετεί με την τιμή του. Ναι, όντως έχει σκαρφαλώσει πολύ ψηλά, είναι πολύ ακριβό. Η Honda λοιπόν έχει φτιάξει αυτό το καινούριο μοτέρ, το οποίο είναι διαμάντι. Υπάρχουν τεχνολογικές διαφορές συγκριτικά με άλλα πιο φθηνά σκούτερ, τα οποία δεν φαίνονται. Ας πούμε ότι για βελτίωση της ψήξης του εμβόλου, ένα μπέκ λαδιού ψεκάζει λάδι στο πίσω τμήμα του εμβόλου, βελτιώνοντας το χρονισμό της ανάφλεξης και την αποδοτικότητα καύσης. Οι εσωτερικές τριβές έχουν μειωθεί χάρη στην έκεντρη τοποθέτηση του κυλίδρου κατά 5 mm, και όπως επίσης υπάρχει και ένας υδραυλικός τεντωτήρας καδένας και στη χρήση μιας αντλίας επιστροφής λαδιού. Αυτή χρησιμοποιείται σε κινητήρες υψηλών επιδόσεων και μειώνει την εσωτερική πίεση μέσα στον κινητήρα, την ανάδευση του λαδιού καθώς και τις απώλειες από τις εσωτερικές τριβές στα κινούμενα μέρη. Ένας νέος αντικραδασμικός άξονας ελαχιστοποιεί τους κραδασμούς και συμβάλλει στην ομαλή και απολαυστική οδήγηση. Αυτές λοιπόν ήταν οι βασικές διαφορές του ενός μοντέλου με του άλλου, συν μερικές πληροφορίες που προσθέσαμε για το συγκεκριμένο μοντέλο, και αν δούμε και κάτι άλλο, ενδεχομένως σε κάποιο άλλο βίντεο να αναφερθούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη θέαση, καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε όλα.